Γεια σας ξανά, αγαπημένα μου μικράκια. Σήμερα θα διαβάσουμε τον κακό Λύκο και τα 14 λυκάκια του. Ναι, ο κακός ο Λύκος είχε 14 παιδάκια. Και θα διαβάσουμε και για μια φορά που ήταν άρρωστος. Σήμερα θα μάθουμε πολλά πράγματα για το μικρό λυκάκι, για το μεγάλο Λύκο και γενικά για το Λύκο. Γιατί τον φοβόμαστε, βρε παιδιά? Μήπως τελικά δεν είναι τόσο κακός όσο μας λένε τα άλλα παραμύθια που έχουμε μάθει? Ήρθε καιρός να ανακαλύψουμε γι' αυτόν. Πάμε! Από το πρωί, ο κακός ο Λύκος στερνίζεται χωρίς σταματημό. Ψου! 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 Δεν γίνεται αλλιώς. Πρέπει να πάει στο γιατρό. Πόσο φοβάμαι το γιατρό! Στο δρόμο, ο κακός ο Λύκος ρουφάει τη δυνατά τη μύτη του. Βάζει ένα τεράστιο χατομάτιλο και φυσάει τη μύτη του και σύεται τόσο δυνατά ολάκερο το δάσος. Όταν φτάνει στο γιατρό, αυτός του ζητάει να ανοίξει διάπλατα το στόμα του. Όχι τόσο δυνατά, φωνάζει ο γιατρός και κλείνοντας τη μύτη του λέει στον κακό το Λύκο. Θα έπρεπε να πλένεις τα δόντια σου πιο συχνά. Μετά ο γιατρός ζητάει από τον κακό το Λύκο να ξαπλώσει. Τα χάλια της έχει η κοιλιά σου, λέει ο γιατρός. Ελπίζω να τρως τα 5 φρούτα και λαχανικά που πρέπει την ημέρα. Δεν είμαι και τόσο σίγουρος γι' αυτό. Λοιπόν, ανακοινώνει ο γιατρός, έχεις αρπάξει ένα γερό κρύωμα. Μια κουταλιά σιρόπι και θα γίνεις περδίκι. Βρέχει! Ο κακός ο Λύκος συχαίνεται το σιρόπι. Πιάχ, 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 πιάχ. Όχι, δεν θα το πιω με τίποτα. Ο γιατρός δεν αντέχει άλλο. Σιρόπι ή ένεση, τι προτιμάς? Τι? Όχι, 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 όχι. Ο κακός ο Λύκος το παίρνει απόφαση. Αρπάζει το κουτάλι με τη σιρόπι και το πίνει όλο. Φτάνοντας στο σπίτι, ο κακός ο Λύκος αισθάνεται ήδη πολύ καλύτερα. Χοροπηδάει από τη χαρά του και κρακ! Κοπανάει δυνατά το μεγάλο του δάχτυλο στο τραπέζι. Αούτ! Ο κακός ο Λύκος πάει πάλι στο γιατρό. Αυτός του βάζει το πόδι στο γύψο και του δίνει και ένα υπέροχο καροτσάκι. Βρουμ, βρουμ, βρουμ! Τέλεια ιδέα, γιατρέ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια! Και να θυμάσαι να τρως τα 5 φρούτα και λαχανικά που πρέπει την ημέρα. Bye bye! Την επόμενη φορά λοιπόν που θα ακούσεις ένα αου, μην τρομάξεις, ο κακός ο Λύκος θα είναι που χτύπησε το πόδι του κάπου. Ο κακός ο Λύκος είναι άρρωστος, ήτανε του Ζαν Λερουά και του Λορέ Σιμών από τις εκδόσεις Καστανιώτη. Τώρα θα διαβάσουμε τον κακό Λύκο και τα 14 λυκάκια του. Της Κριστίν Νομάν Βιλμέν, David Draper, από τις εκδόσεις Μετέχμιο. Μα τι όμορφο δάσος, μακάρι να ήμασταν εκεί. Ποιος έμενε εκεί? Δείτε λίγο προσεκτικά. Η οικογένεια Λύκων έμενε σε αυτό το λαγούμι. Η ιστορία με τα 3 κουρουνάκια θα έπρεπε κανονικά να έχει εξελιχθεί όπως συνήθως. Εκείνο όμως το συγκεκριμένο πρωινό, το σχολείο των Λυκόπουλων ήταν κλειστό. Και έτσι ο κακός ο Λύκος που είχε 14 παιδιά, κάτι που δεν γνωρίζουν όλοι, έπρεπε να τα φροντίσει ο ίδιος. Παιδιά, θα έρθετε στη δουλειά μαζί με τον μπαμπά. Θα είστε φρόνιμα Λυκόπουλα, έτσι? Ναι, μπαμπούλη, το υποσχόμαστε, στο λόγο μας, αναφώνησαν τα Λυκοπουλάκια. Ναι, το υποσχόμαστε, το λόγο μας, είπε και η μικρούλα η Λύκο και ξεκίνησαν. Ο Λύκος είχε ήδη εντοπίσει το πρώτο του στόχο. Ένα ανόητο γουρουνάκι που είχε χτίσει ένα σπίτι από άχυρα. «Μη βγάλετε κύχ, μικρά μου», ψιθύρισε. «Αν μας ακούσει να πλησιάζουμε πάει, θα το σκάσει και δεν θα μπορέσουμε να το πιάσουμε». «Ναι, ησυχία», έκανε η Λύκο. «Και τότε ποιος δεν θα έχει μπέικον στα μακαρόνια του?» συνέχισε ο Λύκος. «Εμείς»,
απάντησαν τα λουκοπουλάκια. «Μα εμένα μου αλέθει πάρα πολύ το μπέικον», ούρλιαξε η Λυκό. Ο Λύκος της έκλεισε το στόμα με την πατούσα του, ήταν όμως πολύ αργά. Η φωνή της πιτσιρίκας αντιχούσε ήδη σε ολόκληρο το δάσος. Μέσα στο ετοιμόρροπο σπιτάκι του, το πρώτο γουρουνάκι την είχε ακούσει. Αμέσως το έβαλε στα πόδια και κρύφτηκε ξέπνος στο σπίτι του αδερφού του. Φυσικά, όταν ο Λύκος έφτασε στο αχυρένιο σπιτάκι, φώναξε: «Είμαι ο κακός ο Λύκος. Άνοιξέ μου, αλλιώς θα φυσήξω, θα ξεφυσήξω και το σπίτι θα σου ρίξω». Σιωπή. Ο Λύκος εκνευρίστηκε και με το δίκιο του. «Λοιπόν, παιδιά, ξέρω που θα βρούμε ένα άλλο γουρουνάκι. Αυτή τη φορά όμως φρόνημα, η δουλειά του μπαμπά δεν είναι παιχνίδι». Περπάτησαν γρήγορα που έφτασαν μπροστά σε ένα σπιτάκι φτιαγμένο από ξύλα. Κανείς δεν είχε βγάλει άχνα, ούτε καν υλικό. Χτύπησε δυνατά την πόρτα ο Λύκος. «Ναι, ποιος είναι?» απάντησαν τα γουρουνάκια. «Εγώ είμαι ο κακός ο Λύκος. Ανοίξτε μου αλλιώς». Εκείνη ακριβώς τη στιγμή όμως, ο Λυκίτας αποφάσισε να βάλει τερκλοποδιά στο Λυκηφόρο. Ο Λυκηφόρος πάλι δεν το άφησε να περάσει έτσι και δάγκωσε το αυτί του αδερφού του. Χάνοντας την ισορροπία του, ο Λυκίτας έσπρωξε το Λύκανδρο που με τη σειρά του έπεσε πάνω στη Λυκό. «Αου, αου, πονάει, έβγαλε αίμα, θέλω χανταπλάστ και φάρμακο να μην τούδει και φυλάκι, αου». Μέσα στο σπιτάκι τα γουρουνάκια είχαν τρομοκρατηθεί, αλλά και ο μπαμπάς ο Λύκος ήταν πολύ ανήσυχος. «Γουρουνάκια, μήπως τυχόν έχετε κανένα χαντζαπλάστ?» Τα γουρουνάκια κοιτάχτηκαν αλαφιασμένα. «Ναι, έχουμε», είπε το πιο παχούλα από τα δύο. «Έχουμε και φάρμακο που δεν τσούζει», συνέχισε ο αδερφός του. «Αν μου δώσετε, υπόσχομαι να μην σας φάω». Τα γουρουνάκια δεν πίστευαν στην καλή τους τύχη. Πέρασαν το κουτί πρώτων βοηθειών κάτω από την πόρτα και έπειτα την ώρα που ο Λύκος φρόντιζε την κόρη του, το έβαλαν στα πόδια. Ο Λύκος ήταν πολύ εκνευρισμένος. «Λοιπόν, παιδιά, μαντάρα τα κάναμε. Τέλος πάντων, δεν χάθηκε κάθε ελπίδα. Μου μένει ακόμα ένα σπιτάκι, αλλά είναι πολύ γερό. Γι' αυτό θα πρέπει να είστε πολύ φρόνιμοι». «Στο υποσχόμαστε, μπαμπούλη, το λόγο μου», είπε η Λυκό ρουφώντας τη μύτη της. Περπάτησαν και αρκετή ώρα. Γρήγορα όμως τα μικρά άρχισαν να γκρινιάζουν. «Κοντεύουμε, μπαμπά, πεινάω. Εγώ διψάω. Κουράστηκα, μπαμπούλη». Έτσι, όταν πια έφτασαν μπροστά στο όμορφο και γερό σπίτι από τούβλα, ο Λύκος ήταν πια τελείως αποκαμωμένος. Κάθισε για λίγο κάτω να πάρει μια ανάσα, αλλά ήταν τόσο κουρασμένος που τον πήρε ο ύπνος. Τα γουρουνάκια, νιώθοντας ασφάλεια πίσω από τη θωρακισμένη πόρτα τους, κοίταζαν από το παράθυρο. Όμως η Λυκό ήθελε τσίσα της. Πήγε λοιπόν ήρεμα και χτύπησε την πόρτα των σπιτιών των γουρουνιών. «Θέλω τουαλέτα». Τα τρία αδέρφια βρέθηκαν σε δίλημμα. «Τι κάνουμε τώρα?» «Μα είναι μικρούλα, δεν πρόκειται να μας φάει». Έτσι άφησαν τη Λυκό να μπει. Αφού έκανε τσίσα της έδωσαν χυμό μήλο και μία κρέπα. Εκείνη τη στιγμή ο Λύκος ξύπνησε. «Πού είναι η αδερφή σας?» «Στα γουρουνάκια», απάντησε αμέριμνος ο Λυκούργος. Ο κακός ο Λύκος πανικοβλήθηκε. «Αφήστε αμέσως την κόρη μου και δεν θα πάθετε κανένα κακό». «Έρχομαι, μπαμπούλη μου», φώναξε τραγουδιστά η μικρούλα. Και πράγματι κατέφτασαν αζωογονημένοι κουβαλώντας κρέπες και χυμούς. Μετά το κολατσιό ο Λύκος αποφάσισε ότι αρκετά είχαν περάσει για μια μέρα και ήταν καιρός να επιστρέψουν στο σπίτι τους. «Ωραία ήταν τη δουλειά σου, μπαμπάκα. Θα μας ξαναπάρεις μαζί σου?» ρώτησε η Λυκό. Θα δούμε», μουρμούρισε καταϊδρωμένος ο κακός ο Λύκος. «Τι λέτε, παιδιά? Ο κακός ο Λύκος ήταν ο κακός ο Λύκος που μαθαίνετε στα άλλα παραμύθια ή ήταν ένας κουρασμένος μπαμπάς σαν τον μπαμπά μας?» Καλή συνέχεια, ανυπομονώ να τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Παραλίγο να το ξεχάσω. Το βλέπεις αυτό το φύλλο φθινοπόρου? Μπορείς πάρα πολύ εύκολα να τον κάνεις στον κακό το Λύκο. Θέλεις να σου εξηγήσω πώς? Θα κόψεις εδώ αυτήν εδώ την ακρούλα. Θα κόψεις και αυτήν εδώ τη μητούλα. Τρατατάν. Έτοιμος ο κακός ο Λύκος.
Πάρα πολύ εύκολο. Θα χρειαστεί να κολλήσεις εδώ ματάκια και εδώ να του ζωγραφίσεις μια αξιολάτρευτη μαύρη μυτούλα. Καλή συνέχεια!